Συζητήσουμε με τον κύριο Γκότση τις επιπτώσεις αυτής της συμφωνίας. Πώς τη βλέπετε καταρχάς, κύριε Γκότση, εσείς με θετικό μάτι ή με επιφύλαξη? Κοιτάξτε, να δούμε πρώτα το θέμα του πλεονάσματος, το οποίο είναι το κυρίαρχο ζήτημα αυτή τη στιγμή, από ό,τι βλέπετε. Καταρχήν, θα πρέπει να πει κανείς ότι ό,τι μοιράζεται αυτή την εποχή της ανέχειας και μάλιστα σε ευπαθείς ομάδες, νομίζω ότι μπορεί να χαρακτηριστεί ως ένα θετικό στοιχείο, ανεξάρτητα αν έχει κανείς κάποιες ενστάσεις το πού θα έπρεπε να μοιραστεί αυτό και αν τα 20 εκατομμύρια που πάνε για τα συσίτια και για τους αστέγους είναι αρκετά ή θα έπρεπε να πάνε περισσότερα χρήματα και όχι ίσως στους ενστόλους. Ναι. Εκεί εξαρτάται από την κοινωνική ευαισθησία του καθενός το ποια άποψη έχει. Τώρα, στο θέμα του μεγάλου πρωτογενούς πλεονάσματος, εκεί θα με βρει η ιστορία τελείως αντίθετο για το λόγο τον εξής. Ότι στόχος μας ήταν να έχουμε όποιο πρωτογενές πλεόνασμα για να το χρησιμοποιήσουμε ώστε να πάμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να διαπραγματευτούμε την απομείωση του χρέους. Είτε 100 εκατομμύρια, είτε τα 200 ή 300. Ναι. Όμως, δεδομένου ότι εδώ ασκήθηκε μια πολύ σκληρή πολιτική λιτότητας και μάλιστα εμπροστοβαρής, όπως λέγαμε κάποτε, θα θυμόσαστε, δημιούργησε πολύ μεγάλα προβλήματα στο 2013 με την έννοια ότι δώσαμε μια δόση παραπάνω από ό,τι χρειαζόταν. Άρα δημιουργήσαμε πρόβλημα στην οικονομία και γι' αυτό είχαμε και μια μείωση του ΑΕΠ κατά 4 περίπου της 100, κάτι που δεν θα ήταν αναγκαίο αν γνωρίζαμε εκ των προτέρων ότι με μια δόση, αν θέλετε, μικρότερη θα μπορούσαμε να φτάσουμε στο πλεόνασμα χωρίς να δημιουργήσουμε τα 2,95 δισεκατομμύρια. Άρα λοιπόν αυτό είναι από μακροοικονομική άποψη αρνητικό το στοιχείο. Δηλαδή καμιά φορά ξέρετε ότι και να υπερακοντήσει κανείς στο στόχο μπορεί να είναι αρνητικό. Από την άλλη τώρα βλέπουμε ότι υπάρχουν τα 3 δισεκατομμύρια, τα ίδια αυτά. Πώς μοιράζονται αυτά? Το 1 δισεκατομμύριο πηγαίνει για τις αποπληρωμές των υποχρεώσεων του δημοσίου. Αυτό όντως επιστρέφει στην αγορά. Επίσης επιστρέφει στην αγορά τα 500 εκατομμύρια. Και προσέξτε όμως κάτι τώρα, κυρία, κάτι που δεν έχει τονιστεί. Και νομίζω ότι ο κόσμος βλέπει μόνο τα 500 εκατομμύρια. Το 1 δισεκατομμύριο που πηγαίνει τώρα για αποπληρωμή χρεών, το οποίο δημιούργησε προβλήματα, ανέργους, έκλεισαν επιχειρήσεις. Αυτό δεν ήταν υποχρεωτικό να δοθεί αυτή τη στιγμή. Δεν υπήρχε καμία υποχρέωση. Αλλά οι δανειστές μας λένε, αφού εσείς βγάζετε 3 δισεκατομμύρια, δώστε μας το 1. Και δεν μας αφήνουν, σύμφωνα με τη σύμβαση που έχουμε υπογράψει, να μοιράσουμε το 70%, αλλά μόνο το 20% από το πρωτογενές πλεόνασμα του 2013. Αυτό δεν το χαρακτηρίζεται επιτυχία, δηλαδή? Κατά άποψή μου είναι μια βλακώδης, αν θέλετε, εξέλιξη, η οποία θα μπορούσε δημιούργησε μεγάλο κακό. Θα μπορούσε δηλαδή να είχε δοθεί το 70% αυτού του πλεονάσματος που τώρα αποδέχονται, κοντά στα 3 δισεκατομμύρια, έτσι ώστε να επιστραφούν και χρέη δημοσίου στον ιδιώτη και να αρχίσει να κινείται πάλι. Και να αρχίσει να κινείται λιγάκι όσο γίνεται η οικονομία. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Από εκεί και μετά όμως, βέβαια, παραμένουν τα πολύ μεγάλα προβλήματα που έχουμε ακόμη μπροστά μας, που είναι το θέμα της διαπραγμάτευσης του χρέους, το οποίο μετατίθεται για μετά τις εκλογές. Μετατίθεται για μετά τις εκλογές τα θέματα των απολύσεων είτε στον ιδιωτικό τομέα είτε στο δημόσιο τομέα. Και επίσης δεν συζητάει κανείς για το χρηματοδοτικό κενό το οποίο υπάρχει. Ξέρετε, αυτό και είναι για το οποίο θα ακολουθήσει ένα καινούριο τρίτο πρόγραμμα. Είναι σίγουρο αυτό για ποιο λόγο? Όταν λέτε, μισό λεπτάκι, γιατί ακούμε ότι μνημόνιο δεν θα υπάρξει. Θα υπάρξει επιτήρηση. Για την θα υπάρξει μια σύμβαση. Δεν υπάρχει περίπτωση το ESM να μας δώσει 14 με 17 δισεκατομμύρια χωρίς να υπογράψουμε κάποιες υποχρεώσεις. Το 14 με 17 εκατομμύρια δεν το λέτε τυχαία. Είναι το ποσό για το οποίο έχει συμφωνηθεί μέχρι στιγμής ότι υπάρχει κενό χρηματοδοτικό για τη χώρα μας για τη διετία 15-16. Εάν δεν αποχωρήσει το Δουνουτού από την υπόθεση. Αν αποχωρήσει το Δουνουτού, το οποίο απαιτεί τώρα, ξέρετε, από τους Ευρωπαίους να του δώσουν εγγυήσεις για να παραμείνει, είναι άλλα 17 δισεκατομμύρια. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν θα είναι πάρα πολύ δύσκολο πλέον οι Ευρωπαίοι να πάνε στους λαούς τους και να ζητήσουν 31 δισεκατομμύρια για την Ελλάδα. Έχουμε δύσκολα πράγματα μπροστά μας. Αυτά όσον αφορά τη δημοσιονομική τακτοποίηση, αν θέλετε. Μπορεί ωστόσο, κύριε Γκότση, και αυτό είναι και το μεγάλο ερώτημα. Αυτή η αλλαγή κλίματος που φαίνεται τώρα να επιτυγχάνεται και η ενδεχόμενη έξοδος στις αγορές που ετοιμάζεται για τη χώρα, έστω και σε συμβολική μορφή, να αλλάξει το κλίμα και οι αγορές ξαφνικά να αρχίσουν να ανοίγουν πια τις πόρτες τους για την Ελλάδα. Αυτό είναι το βασικό επιχείρημα της κυβέρνησης. Ότι δεν θα χρειαστούμε άλλα χρήματα, γιατί τα πήγαμε τόσο καλά και που οι αγορές μας ξαναυποδέχονται. Για να βγούμε στις αγορές και να πάρουμε 17 δισεκατομμύρια, αντιλαμβάνεστε, θα πρέπει να τα πάρουμε σε κάποια επιτόκια τα οποία να είναι και προσιτά. Αν δεν τα πάρουμε στο 6,5%, 6,6% που είναι αυτή τη στιγμή, αντιλαμβάνεστε, δεν μας συμφέρει αυτό να το κάνουμε. Και θα ήταν βλακεία τη στιγμή που έχουμε χρήματα, που μας προσφέρονται χρήματα με 0,88% περίπου που είναι το επιτόκιο του ESM, αντιλαμβάνεστε, θα ήταν βλακώδες να πάμε να αντλήσουμε χρήματα από την αγορά. Όμως αυτό που έχει σημασία, μια κουβέντα,
κυρία Τσαμπανίδου, ακόμη. Είναι όντως η οικονομία αρχίζει σιγά σιγά και ισορροπεί προς τα τέλη του έτους θα ισορροπήσει. Το θέμα είναι όμως, το μεγάλο πρόβλημα είναι η ανάταξη της οικονομίας. Εάν δεν βρεθούν χρήματα, γύρω στα 15 δισεκατομμύρια η Τράπεζα της Ελλάδος το λέει, δεν το λέω εγώ. Γύρω στα 15 δισεκατομμύρια, τα οποία υπάρχει ανάγκη αυτή τη στιγμή για να πέσουν στην αγορά, ώστε να ανατάξει η οικονομία και να πάμε στην επόμενη ημέρα, αντιλαμβάνεστε ότι θα σερνόμαστε σε αυτή την βάση εκεί κάτω, ισορροπημένα βέβαια, δεν θα έχουμε ελλείμματα, τα οποία ελλείμματα δεν προέκυψαν από πρόσθετα εισοδήματα, αλλά από περικοπές. Αυτό έγινε και στο έλλειμμα του ισολογικού πληρωμού, το είδατε, γιατί μειώθηκε το έλλειμμα του ισολογικού πληρωμού, διότι έχουμε μειώσει τις εισαγωγές για πρώτες ύλες, έχουμε μειώσει τις εισαγωγές για μηχανήματα, έχουμε μειώσει τις εισαγωγές για καύσιμα, γι' αυτό κρυώναμε το χειμώνα. Άρα λοιπόν είναι δύο επιτυχίες σε εισαγωγικά, τις οποίες θα πρέπει αυτή τη στιγμή να εκμεταλλευτούμε και να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε στην επόμενη μέρα. Κύριε Γκότση, σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ.